Μίλα. Μαρία Χαριτάκη για το Athens Throw Down 2024, Gold 2, Master Woman 55+. Λοιπόν. Έλα, φαίνεται. Για πάρε λίγο. Τι? 15 κιλά, 5 κιλά, 10 κιλά. Φαίνονται όλα, γιατί να μην φαίνονται. 5 κιλά. Είκοσι. Εγώ. Ωραία. Περίμενε. Ένα μέτρο και πάνω. Α, εντάξει. Πολύ παραπάνω κιόλας. Μάζεψε το μέτρο. Μπλε. Από εκεί ξεκινάς. Ωραία, κάρι πάμε. Εντάξει. Είσαι έτοιμοι? 8 κάρι έχουμε. Σε 10. 7. 4, 3, 2, 1, φύγε. 8 κάρι. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, μπράβο. Πάμε deadlift. Για 24 deadlift πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, πάμε, δεν αφήνεις. 21, 22, 23, 24. Έλξεις, πάμε έλξεις. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Μπράβο. 8 κάρι. Πάμε, το έχεις, έλα, τρέξει. 1, μπράβο. Αυτό είναι το εύκολο. Αναπνοές μόνο, ρύθμισε την αναπνοή σου 2. 3, 4, 5, 6, 7. Περνάς και αφήνεις. Μπράβο. Πάμε wall walk. 1. Πάτα γραμμή. Μπράβο. Πάμε. Και το άλλο και το δεξί 2. Μπράβο. Μπράβο, Μαρία. Πάμε. Δεν κόβουμε. Το έχεις. Πάμε. 3. Μπράβο. Χωρίς σταματημό. Πάμε. Πάρ' το. Πάμε. 4. Μπράβο. 8 κάρι.
Pull-up, συγγνώμη. Πάμε. Ναι, 10. Sorry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Αν δεν σταματήσεις, πάμε. Πάμε, φύγε. Αναπνοές, 1, 2, μπράβο. Πάμε. 3, 4, 5, 6, 7, πάρ' το, πάμε. 8, μπράβο. Snatch. Με deadlift. Και δεν σταματάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Μπράβο, πάρ' το deadlift. Και 1, δεν σταματάς πουθενά τώρα. 2, πάμε ταχύτητα. 3, κλείδωσε. 4, 5, 6, 7, ανέβασε, πάμε. 8, 9, 10, 11, 12. Πιάστο, την προλαβαίνεις. Πάμε. Πάμε. 1, 2, 3, δεν το αφήνεις. 4, 5, 6, 7. Μπράβο ρε Μέρη. Δεν σου λέω. 5, 18. Πολύ καλή. Πόσο είχε κάνει πρώτο?